Στο σημερινό Τρανζίστορ, φίλες και φίλοι, έχουμε βίντεο αντίδραση. Βρήκα εδώ ένα βιντεάκι του Ball Culture όχι top, 10 football records that will never be broken. 10 άπιαστα ποδοσφαιρικά ρεκόρ που δεν θα σπάσουν ποτέ. Θα δω τι έχει να πει εδώ ο φίλος, φίλοι, ποιος είναι. Και θα αντίδρω, θα βαθμολογώ. Θα λέω πόσο πιθανό είναι να σπάσουν αυτά τα ρεκόρ και το πόσο σπουδαία είναι. Ξεκινάμε. Πάρ' το ξανά από την αρχή. Δεν ξέρω τι θα πει. Ναι, ρεκόρ του broken. If something happened once, why can't it happen again? Σωστός. Well, as you'll find out in this video, some feats are just that outrageous that repeating them would be as close to impossible as you can get. And then you've also got records that were set in a time when football and the world itself was vastly different. Τέλος πάντων, πάμε στο πρώτο ρεκόρ. Καλό το intro, αλλά goal scored by a goalkeeper. Νομίζω το ξέρω. Και εσείς το ξέρετε. Είναι του ο Ροτζέριο Τσένι. During his career, Brazilian shot-stopper Rogério Ceni scored 129 γκολ, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, είναι... Αν θέλω κανένα 133 ήταν όταν το έψαξα. 129 λέει εδώ ο φίλος. Τέλος πάντων, γενικά και στο βραζιλιάνικο πρωτάθλημα είναι λίγο περίεργα το πώς μετράνε τα γκολ, έχουν state πρωταθλήματα και γι' αυτό και ο Πελέ αντίδε και ο Νεϊμάρ. Τα πλήστα γκολ τους δεν θεωρούνται επαγγελματία κάτι έτσι. Ναι. Θα κάνουν πολύ περισσότερα από ό,τι κανονικά. 129 λέει εδώ. Πάμε να δούμε τι έχει να πει για τον Ροτζέριο Τσένι. Χίλιες εμφανίσεις με τη Σάο Πάουλο. 69 πέναλτι, 59 φάουλ. Το open play θέλω να το δω τι ήταν. Πήγε μέσα λογικά και έβαλε τον γκολ. Λέγα έτσι θα γίνει. Στο μεταξύ πώς ανακάλυψε ήταν τόσο καλό στα φάουλ ο Ροτζέριο Τσένι. Πήγε μια φορά στην προπόνηση και τους είπε θέλω να εκτελέσω φάουλ σήμερα, βάλτε με. Λογικά υποθέτω ένα μικρός έπαιζε μέσα και μετά γίνεται τερματοφύλακας. Δεν εξηγείται διαφορετικά. Πάντως απίστευτος στις εκτελέσεις φάουλ. Αν δείτε όλα μετρημένα, είναι η κλασική εκτελέση φάουλ πάνω από το τείχος. Δεν είχε κάτι, ήταν φωτοβολίδα, νάκομπολ κλπ. Νάκομπολ. Ήταν απλά το φαλτσαριστό πάνω από το τείχος. Εξαιρετικός. Επίσης έχω απορία αν δέχτηκε ποτέ γκολ η ομάδα του όταν πήγε να εκτελέσει φάουλ, ξέρω εγώ, κόντραρε σε τείχος και να βγήκαν αντεπίθεση και να το έφαγαν τον γκολ. Λογικά μια φορά δεν θα είναι. Δεν είδα ποτέ βίντεο πάντως. Ναι. Μη δεν τα βάζει όλα όταν πήγαινε μέσα. Ναι, αυτό λέει το. Ναι. Λέει ότι ρίσκαρε η ομάδα του κάθε φορά που εκτελούσε φάουλ ότι θα δέχτουν γκολ, αλλά σκεφτείτε πόσο καλός ήταν που επέμεναν να το βάζουν. Αυτό λέει ο φίλος. Because even if the best free kick taker in a Champions League team was a goalkeeper, there's no way the manager is taking that risk. Also, Brazilian teams have an absurd amount of matches to play every year, with the league, the state league. Στο μεταξύ, Ροτζέριο Τσένι έχω απορία αν έπαιξε εθνική Βραζιλίας. Θέλω να δω. Ναι. 17 εμφανίσεις με εθνική από το 97-2006, 0 γκολ. Δεν τον έβαζα στην εθνική. Εντάξει, είχα θα μου πεις Ριβάλντο, Ρομπέρτο Κάρλος, τον έβαζαν το Τσένι να κάνει τα φάουλ ή τα πέναλτι. Λογικό. Και Σάο Πάουλο 22 χρόνια. Μάλιστα, 103 γκολ. Στο μεταξύ, περίεργη φάση ο Ροτζέριο Τσένι. Ήταν σίγουρα και καλός τερματοφύλακας για να παίζει τόσα χρόνια στη μια από τις κορυφαίες ομάδες της Βραζιλίας, αλλά σκέφτομαι τι ήθελα με τον τερματοφύλακα να αποκρούει την μπάλα, θέλει να βάζει γκολ. Αλλά πολύ ιδιαίτερος ποδοσφαιριστής. Δεν βγαίνουν τέτοιοι ποδοσφαιριστές πλέον και γι' αυτό το ρεκόρ 129 γκολ από τον Αφλέγα δεν νομίζω να σπάσει ποτέ. Ειδικά στο σύγχρονο ποδόσφαιρο αυτό το ρεκόρ δεν υπάρχει περίπτωση να σπάσει ποτέ. Δεν το βλέπω να σπάσει. Ίσως σε μικρές κατηγορίες, ίσως σε ερασιτεχνικό να γίνεται ακόμη, να υπάρχουν τερματοφύλακες που εκτελούν φάουλ, αλλά σε επαγγελματικό επίπεδο να βάλεις πάνω από 130 γκολ σαν τερματοφύλακας δεν νομίζω να ξανασυμβεί. Πλέον ειδικά στον ρομποτικό που λέμε κόσμο του ποδοσφαίρου δεν νομίζω να ξαναυπάρξει κάτι παρόμοιο. Άρα ναι, Ροτζέριο Τσένι νομίζω είσαι safe. Πάμε στο νούμερο 9. Εδώ βλέπετε παγκόσμια ρεκόρ από το Τσένι. Συνεχόμενες εμφανίσεις σε μουντιάλ από μια χώρα. Λογικά είναι η Βραζιλία. Νομίζω δεν έχασε ποτέ μουντιάλ η Βραζιλία από το 30. Ίσως το 30 να μην ήταν. Ήταν στο επόμενο. Για να δούμε ποια είναι η απάντηση. Ναι, η Βραζιλία είναι. Ναι, και στα 22 μουντιάλ ήταν και στο πρώτο. Αν και τελικώς ήταν Αργεντινή, Ουρουγουάη και νομίζω ήταν 4 χώρες ήταν στο πρώτο 8. Λογικά ήταν και η Βραζιλία.
Qualifying for a FIFA World Cup is no easy feat. Just ask Italy. So to have done it every time is impressive. Εντάξει, αυτό είναι στα πόδια της Βραζιλίας θα σπάσει αυτό το ρεκόρ. Η οποία δεν νομίζω να μείνει ποτέ έξω από Μουντιάλ για διάφορους λόγους. Και να είναι στο οριακά να πάει, θα υπάρξει σπρώξιμο να το πω. Δεν μπορεί να λείπει η Βραζιλία από Μουντιάλ. Το Μουντιάλ είναι η Βραζιλία. Είμαστε με τις περισσότερες χαρακτήσεις. Λογικά τις περισσότερες εμφανίσεις σε τελικούς. Παίζεται αυτό. Μπορεί να είναι και η Γερμανία. Στο μεταξύ η Βραζιλία όποτε πήγε τελικό στις τελευταίες 5 εμφανίσεις σε τελικούς δεν έχασε ποτέ νομίζω. Πότε έχασε η Βραζιλία σε τελικό Μουντιάλ? Ναι, το 98 έχασε από τη Γαλλία. Πιο παλιά ίσως ακόμη έναν. Το 50 δεν ήταν τελικός που έχασε από την Ουρουάη. Ήταν όμιλος και η πρώτη στη βαθμολογία το έπαιρνε νομίζω. Άρα δεν θεωρείται ως τελικό. Θεωρείται. Πώς κλείνεται το θεωρείται ρε? Δεν ξέρω ελληνικά. Ναι, τέλος πάντων το παιχνίδι που ήταν τραγικό για την ιστορία της Βραζιλίας το 50 με την Ουρουάη στο Μαρακανά ήταν νομίζω βαθμολογία και ο πρώτος κέρδιζε και απλά με ισοπαλία το έπαιρνε η Βραζιλία τότε και με νίκη και έχασε από την Ουρουάη 1-2. Άρα ναι, τελικούς η Βραζιλία μάλλον ένα έχασε. Έπαιξε 6 τελικούς. Και αυτό δεν θα σπάσει. Ειδικά στη Λατινική Αμερική περνάνε 5 με 6 ομάδες κάθε Μουντιάλ. Είναι οι κλασσικές Αργεντινή, Βραζιλία, Ουρουάη και μετά ό,τι γίνει. Πάντα η Βραζιλία και η Αργεντινή θα έχουν το περισσότερο ταλέντο, τις καλύτερες ομάδες. Άρα δεν τη βλέπω ποτέ να μένει έξω από Μουντιάλ τη Βραζιλία. Έτσι ναι, αυτό το ρεκόρ ούτε αυτό σπάσει ποτέ. Πολύ δύσκολο να σπάσει. Και να μείνει μια χρονιά η Βραζιλία, ποια άλλη θα πάει συνεχόμενα. Από ευρωπαϊκές ομάδες σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να σπάσει από αυτό το ρεκόρ. Μόνο η Αργεντινή αν μπορεί να το σπάσει. Η τελευταία φορά που μείνει έξω η Αργεντινή πότε ήταν? Όσο ζω δεν τη θυμάμαι να μένει ποτέ έξω. Παίζει να ήταν, αν και πλησιάσε το 18, τελευταίο παιχνίδι πήγε με το hat-trick του Μέση κόντρα στο Εκουαδόρ. Πρέπει να πάει πολύ πίσω για να δούμε την Αργεντινή έξω από Μουντιάλ. Πρέπει να ήταν σίγουρα 70s, 80s κάπου εκεί. Ναι, 80s ήταν Μαραντόνα, 70s πήρε, άρα μπορεί να είναι και 60s. Τέλος πάντων. Δεν σπάζει αυτό το ρεκόρ. Πάμε στο νούμερο 8. Συνεχόμενα παιχνίδια με έναν παίχτη από την Ακαδημία στην λίστα του αγώνα είναι σίγουρα της United αυτό το ρεκόρ. Και δεν ξέρω πόσα χρόνια πάει. Ίσως να είναι πάνω από 40 χρόνια. Το 37! Τι έχουμε τώρα? 25? Απλά μαθηματικά 88 χρόνια. 88 χρόνια United στη λίστα αγώνα της έχει τουλάχιστον έναν ποδοσφαιριστή από τις ακαδημίες της. Απίστευτο ρεκόρ. Απίστευτο ρεκόρ. Αν και τα τελευταία χρόνια να το σκεφτείς, τι παίχτες έβγαλε από τις ακαδημίες United? Είναι ο Rashford, ο Lingard, Brandon Williams, Garnacho, ναι, θεωρείται ακαδημίες United, αν και ήταν αρκετά χρόνια στην Ατλέτικο. Εντάξει, βγάζει ακόμη. Ο Diallo ήρθε μετά την από τις ακαδημίες. Έχει ταλέντο United, έχει ταλέντο. Μέινου. Σκεφτείτε το 92, Class of 92 είχε Gary Neville, Nicky Butt, David Beckham, ο Giggs ήταν τότε στο Class of 92. Δεν είμαι σίγουρος, είχε 4 παίχτες που για την επόμενη 15 ετία στη United και κατέκτησαν τα πάντα. Με τον Sir Alex. Ήταν η φοβερή φουρνιά της United. Και έλεγα στο Class of 92 τώρα. Ο Phil Neville όχι, είναι πιο μεγάλος. Πρέπει να ήταν Giggs, Scholes, Neville, Nicky Butt. Αυτή νομίζω. Πρέπει να είναι αυτή στο Class of 92. Και ναι, πήραν τα πάντα. Καλύτερος ποδοσφαιριστής από το γράμμα G. Αν είδατε το βίντεο, ξέρετε, να το σε εδώ, νούμερο 11 της United. Μεγάλη παιχτούρα. Ναι, αυτό, πώς να σπάσει αυτό το ρεκόρ, 88 χρόνια. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όντως είναι... Ο τίτλος του βίντεο ισχύει. 10 ποδοσφαιρικά ρεκόρ που δεν θα σπάσουν ποτέ μέχρι τώρα. Δεν σπάζει τίποτα από αυτά. Πάμε στο 7. Number 7. Most goals in a calendar year. Most goals in a calendar year, εντάξει. Λιονέλ Αντρές Μέση, 2012, 91 ήταν. 91 γκολ. Αυτό να σας πω είναι αλήθεια, μπορεί να σπάσει νομίζω. Lionel Messi has more records than I can possibly name, but the one that I believe is the most difficult to replicate is scoring 91 goals in a calendar year.
In 2012, Messi scored 79 times for Barcelona, adding another 12 for the national team. 79 με την Μπαρτσελόνα και 12 με την Εθνική σε μόλις All 69 covered in just αγώνες. 69 games. He was outscoring entire clubs like Manchester. Ας πούμε αλήθεια, αυτό το ρεκόρ στα top 5 προαθλήματα πολύ δύσκολα θα σπάσει. Π.χ. από κάποιον Χάλαντ, κάποιον Εμπαπέ, κάποιον από αυτούς τους δύο. Ο Χάλαντ νομίζω μπορεί να πλήσει, αλλά στη Premier League παίζει 38 παιχνίδια και παίζει ακόμη 12 σε Ευρώπη και κύπελα. 50 παιχνίδια παίξει ο Χάλαντ. Ο Μέση πώς έπαιξε 69 παιχνίδια, είναι και εθνική μέσα. 50 παιχνίδια. Αν βάλει ο Χάλαντ 60, είναι θαύμα. 91 γκολ σε μια χρονιά πώς μπορείς να βάλεις. Μόνο σε κάποιο μικρό πρωτάθλημα βλέπε Βίκτορ Γκιοκέρες στυλ να μου μπορεί να κάνει κάτι παρόμοιο. Αλλά πλέον δεν ξέρω. Τα άλλα είναι πιο δύσκολα, αυτό είναι πιο πιθανό, αλλά πρέπει να έρθει κάποιος εξωγήινος. Ο Μέση νούμερο 2 για να το σπάσει αυτό το ρεκόρ. Σκεφτείτε βάλε περισσότερα γκολ από τη United και η χρονιά. 85, 86, 87 η Chelsea. Έβαλε περισσότερα γκολ από ομάδες εκείνη τη χρονιά. Ναι, αυτό υπάρχει ένα 0.2% να σπάσει, τα άλλα δεν υπάρχουν. Αυτό το Μέση μπορεί να σπάσει όμως κάποτε. Πάμε στο νούμερο 6. Ναι, ο παδί σε ένα γήπεδο, stadium attendance ή πώς λέγεται, εισιτήρια αγώνα. Για να δούμε τι έχει να πει. This one is pretty straightforward. Λογικά είναι, θα πει το Μαρακανά το 50 στο Βραζιλία Ουρουάη που ήταν 200 πόσες χιλιάδες οπαδοί. Many large stadiums have been forced to limit their capacity due to security issues. But that wasn't the case. Αυτό λέει ότι πλέον τα ευρωπαϊκά γήπεδα, τα παγκόσμια γήπεδα, είναι για λόγους ασφαλείας, έχουν περιορισμένο αριθμό θεατών. Δεν μπορεί να το κάπου φοράει, ξέρω, 100.000. Τόσοι μπαίνουν, δεν μπαίνουν περισσότερο. Το Signal Iduna Park 80.000. Many decades ago, where fans would push the venues to the absolute limit. Ναι. The Maracanã Stadium holds the record of having the highest Ναι, attendance. το Μαρακανά είναι λογικά αυτό που σας είπα. Και παλιά έγιναν και πολλές τραγωδίες για αυτό το λόγο. Που έμπαιναν οπαδοί από το πουθενά. Το βλέπε Χίλσπορο, τελικός της Liverpool κόντρα σε ποια ήταν. Δεν θυμάμαι, στο γήπεδο της Sheffield Wednesday. Ο λόγος που πέθαναν τόσοι άνθρωποι εκείνη τη μέρα ήταν επειδή έμπαιναν οπαδοί χωρίς εισιτήριο. For a single match during the 1950 World Cup final match between Brazil and Uruguay. Είναι αυτό που σας είπα. Apparently 199.854 αγάλματα για τη μέρα όταν έχασε η Βραζιλία. Και έμπαινα μέσα στο γήπεδο. Πώς γίνεται τόσοι πολλοί οπαδοί σε ένα γήπεδο. Στο μεταξύ, fun fact, το μεγαλύτερο γήπεδο στον κόσμο πλέον είναι εκείνο της Βορείου Κορέας, της δικτατορικής Βορείου Κορέας, του Kim Jong-un. Στάδιο 1η Μαΐου, όπως λέγεται, 150.000 θέσεις έχει. Και σκεφτείτε ποιος παίζει εκεί. Λογικά κάνει φιλικά εκεί με τους στρατιώτες του. Γίνεται για εθνικές γιορτές και λοιπά, αλλά είναι και το γήπεδο της Εθνικής Βορείου Κορέας. 99,854 fans flocked to the stadium to watch the match. Αυτό να σου πω αλήθεια μπορεί να σπάσει κάποτε. Θα γίνει, ξέρω, ένα γήπεδο διαστημόπλιο 300.000 θα το κάνει ο Elon Musk μαζί με τον Μπέζο στην Αμερική και θα παιχτεί η μάτς. Μπορεί να σπάσει αυτό το ρεκόρ, δεν είναι άπιαστο νομίζω. Πάμε στο 5. Τι είναι το 5? Α, μου αρέσει αυτό. Να πάρεις το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα με μόνο ντόπιους ποδοσφαιριστές. Το έκανε η Celtic το 1967, η πρώτη βρετανική ομάδα που πήρε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα και το έκανε με μόνο ντόπιους ποδοσφαιριστές στην 11η της. Αυτό δεν θα σπάσει ποτέ. Μόνο αν το πάρει η Bilbao κάποτε, το Champions League. Που βάζει μόνο ντόπιους ποδοσφαιριστές στην 11η της, αν και πλέον δεν είναι μόνο ντόπιοι. Winning the European Cup with only local players. Είναι ντόπιοι, αλλά έχει μερικές εξαιρέσεις, άρα δεν ξέρω. Talking about safe records, this one is untouchable. Ναι, αυτό είναι όντως untouchable. Celtic Milan το 67, 25 του Μάη στη Λισαβόνα, 2-1 η Celtic. Celtic beat Inter Milan in the final of the Euro. Νομίζω πρέπει να κάνω βιντεάκι για αυτόν τον αγώνα. Απίστευτο επίτευγμα. Σκεφτείτε να είναι, νομίζω όλοι οι ποδοσφαιριστές γεννήθηκαν σε ακτίνα 20 χιλιόμετρων από το προπονητικό της Celtic ή από το γήπεδο της Celtic. Κάτι τέτοιο. Σκεφτείτε είμαστε εμείς τώρα εδώ, Λευκοσία, να μαζευτούμε, να κάνουμε ομάδα και να πάρουμε το ευρωπαϊκό. Κάτι παρόμοιο είναι.
Ναι, δεν σπάσει αυτό το ρεκόρ. Πού να σπάσει. Τι έχει να πει κάτι άλλο. Εντάξει, φλατίες λέει. Πάμε θέση νούμερο 4. Αυτό. Και αυτό πρέπει να κάνω βίντεο. Περισσότερα γκολ σε ένα μουντιάλ. Ζιστ Φοντέν. Μουντιάλ 1958. 13 γκολ σε 6 αγώνες. Δεν έπαιξε ποτέ ξανά άλλο αγώνα μουντιάλ με την Εθνική Γαλλίας. Δεν ξέρω τι παίχτηκε, δεν περνούσαν, ήταν τραυματίας. Ένα μουντιάλ έπαιξε στη ζωή του. 13 γκολ σε 6 αγώνες και είναι τρίτος σκόρερ στην ιστορία του μουντιάλ. Πρώτος ο Κλόζε. Δεύτερος ο Ρονάλντο Ναζάριο. Ή τετάρτος είναι. Παίζει... Δεν είμαι σίγουρος. Είναι ο Γκέρτ Μούλερ εκεί τρίτο τετάρτος. Και είναι σε βαθμία με τον Μέση ο Ζις Φοντέν. Αλλά ο Μέση βάλε 13 γκολ σε 26 αγώνες νομίζω. Έχει μισό γκολ ένα παιχνίδι. Ο Ζις Φοντέν έχει 13 γκολ σε 6 αγώνες. 2 point κάτι γκολ ανά αγώνα. Απίστευτο. Most goals in the World Cup. France's Just Fontaine scored. Να τους. Είχε βάλει ο Μούλερ το 70-10 και ο Κόστιτς της Ουγγαρίας το 54. Εουσέπιο 9 το 66. Ναι. Σκεφτείτε από τους πολύ πρόσφατους. Να τους, ο Ρονάλντο 8. Είχε και ο Εμπαπέ είχε βάλει 8 νομίζω. Δεν έβαλε 8 ο Εμπαπέ ή 7 έβαλε. Στο Μουντιάλ του Κατάρ. Πρέπει 8 να έβαλε. Άρα είναι και ο Εμπαπέ σε αυτή τη λίστα. Αυτό, κοιτάξτε. Δεν είναι άπιαστο ρεκόρ αυτό. Τα άλλα είναι πιο άπιαστα. Μπορεί κάποιος να βάλει 14. Μπορεί. Ποιος όμως. Ο Εμπαπέ. Όχι. Μπορεί να μην γεννηθεί ακόμα αυτός ο ποδοσφαιριστής. Αλλά να σου πω τι μπορεί να γίνει σε πολλά χρόνια. Σε 20. Πλέον μπορεί να γίνουν οι ομάδες τόσες πολλές σε Μουντιάλ. Να γίνεται Μουντιάλ 50 ομάδα. Αφού κάθε χρόνο γίνονται και περισσότερες. Νομίζω το Μουντιάλ του 26 θα είναι. Θα είναι αυξημένες οι ομάδες νομίζω. Δεν είμαι σίγουρο, μπορεί να κάνω και λάθος. Άρα μπορεί σε μια φάση πλέον οι ομάδες παίζουν για να πάρεις ένα μουντιάλ παίζεις 7 παιχνίδια. 7 παιχνίδια, άντε, πες το περισσότερο να γίνουν 8. Άρα αν κάποιος παίχτει σε 8 αγώνες μπορεί να βάλει 14 γκολ. Δεν το λες και άπιαστο. Είναι δύσκολο. Είναι πολύ σπάνιο ρεκόρ, αλλά όχι άπιαστο. Υπάρχει ένα 2% να γίνει στην επόμενη εκατονταετία. Μπορεί να παίξει η Κύπρο τον Μουντιάλ και να το κάνω εγώ. Όχι. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε στο 3. Managerial home unbeaten streak. Λογικά είναι αυτό του Μουρίνιο στη Chelsea, όχι στη Chelsea. Σε όλες τις ομάδες που ήταν Πόρτο, Chelsea, Inter ήταν. Νομίζω 6 χρόνια ήττητος στην έδρα του σε αγώνες προαθλήματος. Για δούμε αυτό. Ναι, από το 2 μέχρι το 11, 9 χρόνια ήταν Πόρτο, Chelsea, Inter και Real. Έχασε η Real από μια ομάδα νομίζω και σπάσε το ρεκόρ της, δεν θυμάμαι από ποια. Παίζει να ήταν και μικρομεσαία ομάδα, δεν είμαι σίγουρος. 150 αγώνες χωρίς ήττα. 38 with Inter and 14 with Real Madrid. For reference, the record for a single team is 121 by Real Madrid. Σκεφτείτε, το ρεκόρ αυτό από μία ομάδα είναι της Real 121 και ο Μουρίνιο το έκανε με 4 διαφορετικές. Εντάξει, όχι. Το προσθέσεις. 9 years without losing home in the league is extremely impressive, especially considering the league he managed it. Mourinho has often been accused of parking the bus, but his defensive and risk-averse style has earned him a record that I don't think we will ever see broken. Number 2. Δεν είπε ποια ομάδα έχασε όμως. Θέλω να μάθω ποια ομάδα έχασε. Δεν θα μάθω ποτέ. Να το ψάξετε μόνοι σας. Δεν σας αξίζει να σας πω. Ναι, το μακρινότερο γκολ με κεφάλι νομίζω ξέρω ποιο. Νομίζω είναι ο Μάρτιν Παλέρμο, ο Αργεντίνος, που είχε χάσει και 3 πέναλτι σε ένα αγώνα. Έδιωξε τον οφειλάκα και έκανε κεφαλιά από το κέντρο και μπήκε. Ο Παλέρμο είναι νομίζω. Σε αγώνα του Αργεντίνου πρωταθλήματος. Δεν είναι αυτός. And we've seen some impressive headed goals over the years, but nothing has been as extraordinary as the header scored by Norway's Jon Samuelsson from 58 meters. Jon Samuelsson, 58 meters out. Πίσω από το κέντρο το βάλε. Δείτε εδώ, διώχνει, φοπ. Σκεφτείτε πόση δύναμη πρέπει να έχεις στο σβέρκο για να βάλεις
γκολ από εκεί. Θυμίζει λίγο και Ραφίνια πρόσφατο με Μπενφίκα. Έτσι στυλ ήταν. Διώξιμο και... Αλλά εντάξει, το Ραφίνια ήταν από πολύ πιο κοντά. 58 μέτρα, γκολ με... δύσκολο. The goal was extremely lucky as Samuelson blocked a clearance from inside his half. Εντάξει, αυτό πολύ περίεργο ρεκόρ. Δεν μπορώ να κρίνω κατά πόσο θα γίνει. Δεν προβλέπω το μέλλον. Δεν είμαι ο Θεός. Αλλά υπάρχει μια μικρή πιθανότητα να ξαναγίνει. Μπορεί να ξαναγίνει και να μην το έχουμε σε βίντεο. Να ήταν η ιστορία του παππού σου το 37. Εγώ θυμάμαι, παίζα κεφαλιά από το κέντρο. Μπορεί να γίνει. Αλλά μπορεί να είναι λαφαζανιά. Τέλος πάντων. Σπάζει αυτό το ρεκόρ νομίζω. Και πάμε στο νούμερο 1. Αυτό είναι. Αυτό είναι και το thumbnail του βίντεο. Τα 5 πιο γρήγορα γκολ είναι του Λεβαντόφσκι. Τι να πεις αυτό το παιχνίδι. Εγώ έχω απορία γιατί ήταν αλλαγή ο Λεβαντόφσκι για το παιχνίδι. Τον έβαλε αλλαγή ο Γουαρτιόλα στο ημίχρονο. Τι σου έκανε ο Λεβαντόφσκι στην αλλαγή, Πεπ. Τσακώθηκαν. Από εκεί τη μέρα πάντως δεν ξαναβγήκε. Έχαναν 1-0 από τη Βόλσπουργκ. Πήγε αλλαγή ο Λεβαντόφσκι. 5 γκολ σε 9 λεπτά. 5 γκολ σε 9 λεπτά. Και το πέμπτο ψαλιδάκι. Και έληξε λογικά 6 το παιχνίδι. Δεν είμαι σίγουρος. Για να το μετέχει να πει. Much like the previous record, this is one that is just so incredibly rare. Αυτό δεν παίζει να σπάσει. Robert Lewandowski delivered one of the 2015. most insane performances in football history. Coming off the bench during Bayern Munich's match against Wolfsburg, the Polish striker netted 5 goals in just 9 minutes. He set new world records for the most goals scored by a substitute in the Bundesliga. Περισσότερα γκολ από αλλαγή στη Bundesliga, 5. The fastest Bundesliga hat-trick. Το πιο γρήγορο hat-trick στην Bundesliga, 3 λεπτά 22. Του Μανέ στη Premier League πόσα είναι? Είναι πιο λίγα του Μανέ στη Premier League. Είναι 2.56 νομίζω. Fastest 4 goals in the Bundesliga match. Περισσότερο, πιο γρήγορα 4 γκολ σε έναν αγώνα. Και αυτό παίζει να μην σπάσει ποτέ. 5.42. And the fastest 5 goals in the Bundesliga. 8.59. 8.59, 5 γκολ. Εγώ για να βάλω 5 γκολ πρέπει να κάνω και ένα τρίμηνο. Αυτός το έκανε 8.59. Λεβαντόφσκι, νομίζω κάτι λίγο σαν αυτά σε κάνουν να τον εκτιμάς περισσότερο. Και πλέον η φόρμα του στη Μπαρτσελόνα τα τελευταία 2 χρόνια σου δείχνει πόσο μεγάλος παίχτης είναι ο Λεβαντόφσκι. Στα 35, πάει προς 36 πλέον. Απίστευτο. His record-breaking performance remains a milestone in football, unmatched by any other player in such a short span. Again, while it's possible that the record is broken. Αυτό δεν σπάζει με τίποτα, δεν παίζει. Σε επαγγελματικό επίπεδο δεν μπορεί να σπάσει αυτό το ρεκόρ. Μόνο το Χάλαντ μπορώ να βλέπω να σπάζει κάτι τέτοιο. Αλλά δεις τον τρόπο που βάζει τα γκολ Λεβαντόφσκι δεν είναι γκολ Χάλαντ. Είναι πολύ δύσκολο σε 9 λεπτά να βάλεις του Χάλαντ 5 σέντρες στην περιοχή, 5 κάθετες πάσεις για να τα βάλει. Τα μισά γκολ του Λεβαντόφσκι από αυτό το βίντεο είναι κάτι ψαλιδάκια, κάτι σούτα απ' έξω από την περιοχή, είναι κάτι, ναι, δεν σπάζει φίλες και φίλοι. Βιντεάρα, μου άρεσε αυτό το podcast, είναι έτσι πρόσχαρο, γοητευτικό, είναι ωραίο. Και πάμε στο quote της ημέρας, το οποίο δεν προετοίμασα και πρέπει να σκεφτώ στα γρήγορα. Quote της ημέρας. Θα κάνω κάτι με Λεβαντόφσκι. Όταν θέλεις κάτι πολύ στη ζωή, δεν έρχεται. Και όταν το αφήσεις στο περιθώριο, έρχεται από μόνο του. Χρήστος Αλεξίου 2025. Κάτι τέτοιο γίνεται και με τα γκολ. Όταν θέλεις πάρα πολύ να βάλεις γκολ, δεν θα βάλεις. Όταν αφήσεις τον γκολ να έρθει σε σένα, θα έρθει. Και το ίδιο γίνεται και στη ζωή. Με τους στόχους σου, με τους φίλους σου, με τις ερωτικές σου σχέσεις, με την οικογένειά σου. Πρέπει να ξυπνάς κάθε μέρα και να κυνηγάς τα όνειρά σου, τους στόχους σου κλπ. Να είσαι σταθερός, να υπάρχει μια συνέπεια στη δουλειά σου. Αλλά στην τελική πρέπει να τα αφήσεις όλα να έρθουν μόνα τους προς εσένα. Όταν κυνηγάς κάτι πολύ είσαι εθισμένος μαζί του, απομακρύνεται. Αλλά αν το αφήσεις και συγκεντρωθείς σε εσένα, θα έρθει εκείνο σε εσένα. Πώς να το πω. Το κατάλαβα τα τελευταία 2 χρόνια αυτό. Ισχύει πάρα πολύ. Είναι το λεγόμενο... Δεν υπάρχει όνομα. Ευχαριστώ πάρα πολύ φίλες και φίλοι. Να έχετε ένα όμορφο απόγευμα Τρίτης, Τετάρτης, Πέμπτης, Παρασκευή, όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο. Και να θυμάστε ότι ο Θεός είναι μαζί σας. Τα λέμε.